Να τα πούμε. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο με αντιδράσεις. Part 2. Θα δούμε ένα βίντεο, θα δείτε τις αντιδράσεις μας. Αυτό. Θα ήθελα να ζητήσω εγώ συγγνώμη προσωπικά, ήταν δικό μου λάθος. Για το προηγούμενο βίντεο είχα βάλει πάρα πολύ δυνατά τη μουσική. Είναι μεγάλη ιστορία, να σας την πω. Λοιπόν, χθες έφτιαχνα το βίντεο, την προηγούμενη φορά έφτιαχνα το βίντεο και έτσι όπως το έφτιαχνα, το ζάκι μου. Αλλά κάτι έγινε και χάλασε το σύστημα και ήταν μόνο το βίντεο. Οπότε το ξανάφτιαξα και ξεχάσα να χαμηλώσω τη μουσική. Και ήταν δυνατή μουσική. Πολύ μεγάλη ιστορία. Οκ. Τι να πω. Λοιπόν. Καταρχήν, χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα, ναι, το ξεχάσαμε αυτό. Ναι, χρόνια πολλά καλά Χριστούγεννα σε όλους και όποιοι είναι Μάνος, Χρήστο, Χριστίνα, χρόνια πολλά σου. Μανολία. Ναι. Υπάρχει Μανολία. Δεν ξέρω. Χρόνια σας πολλά. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε, let's go. Φύγε Μίκα. Ανεμόπτερο. Ω, πιλωτάρα τύπος. Ποιος. Σκήνη και ρωτήσαμε. Και έγωψε. Με το ποπός. Πάρτα. Στον τοίχο. Γελάει ο μπαλάκα. Ω. Τι είναι μαλάκας. Μπλουμ. Μαλάκα τόσο βαθιά. Μετά λέμε ότι δεν έχουμε σκαταδρόμους. Εδώ τα λέμε, ναι. Τι. Πνιγούμε. Πάει αυτό, πάει. Ναι, έρχεται. Μαλάκα, είναι χαζός. Σπασέ. Δεν ξέρω. Πάει και θα μάξει. Πιλωτάρα τύπος. Θα σκάσει κάτω, θα σκάσει κάτω. Παρκούρ. Παρκουράθας ο τύπος. Οπ, ανέβα από πάνω ρε. Μαλάκα. Είσαι κλείσει. Κάρα αυτό. Το πιο ασφαλές τρόπο. Πάει ο καναπές. Πάει και Πάρτα. Άρτα Φάουδρα. στα μάπα. Τι φοβήθηκες. Δεν ξέρω. Έπεσε ο άλλος μέσα δηλαδή. Ο μαλάκα ψάρι. Το πήρε. Τι είναι φίλε. Πάει αυτός. Πάει. Τώρα. Τελείωσε. Τι ψάχνει αυτό. Εδώ πάνε. Καλό ήτανε. Καλό ήταν, αλλά δεν πιάστηκε. Πάρτε όλοι μυρίστε εκεί. Θα πεθάνετε. Κοίτα να πλέγα. Όχι. Αου, μαλάκα. Αυτό καλό, είναι καλό. Μα, όπα καλό. Τι φοράει ρε. Μπραϊκή, σιγάκι. Αυτό κολλάς. Ναι. Τώρα. Άκη μπανάνας ό,τι και να Μαλάκα μου κάνει. ξανά. Θέλω άμα δεν το έχεις άλλο. Όχι, τίποτα. Τι. Μαλάκα. Τι είπες ρε φίλε τώρα. Μαλάκα. Γιατί Ο άλλος σχέση με τα μούτρα. ένα ακόμα το άλλο που νέει. Μαλάκα. Θα φτάσπασε ρε στάνταρ. Εντάξει παιδιά. Τι είναι ρε μαλάκα. Για φύγανε. Ένας. Boys only want love if it's joy. Πάτε να πω κάτω. Το φουλί του Χουλκ μαλάκα. Το Χουλκ Χάλκ λέγεται. Μπες μέσα. Μπράβο. Μπράβο, παίξε. 3 points. Πώς το λέγανε αυτό. Σκινάκι. Ο αλλιώς λέγανε τραγούδι. Δεν ξέρω, Ράιζερ. Πάρ' τα χοντρέ. Θέλω να του λύσει κάπου. Δεν την είχα δει.
Αυτός τι κάνει έτσι τελικά. Ήταν την κόμενα εκεί, καλά το παίζουνε. Σκάσε. Μαλάκα, κοίτα ένα λεπτό και πέκει μέσα μου. Πέσε. Όχι. Πέσε. Το GPS έχασε το GPS. Taylor μαλάκα. FL βίντεο λέει, μαλάκα τι θες να είναι. Whatever. Πάει αυτό μόνο του ρε. Σταμούτρα. Πάρτα. Στάντα. Σκάσε κάτω. Με τα μούτρα. Η άλλη γιατί είναι πράσινη από Δεν πίσω. ξέρω, είναι χάρη, ξέρω. Τι χάλκρα μαλάκα το 25 κιλά. Πέσε. Μπράβο. Πάρτα. Τη μάτιασα. Αχ, Το βρε. Γλυκά που έπεσε. Έσκασε λίγο με το κεφάλι. Όχι, με την πλάτη πρέπει να είναι. Δεν με νοιάζει. Πάρτα καριόλα. Και στην πόρτα, Έλα, Άπως μωρέ. δεν έχω. Πάρτα. Μαλάκα, η πισίνη σου παγώσει. Πάμε στο δεύτερο βίντεο. Πάμε! Κατευθείαν, γρήγορα. Έτσι. Θυμάμαι το στάπανε. Φιλιάζω το με Πω. Ναι, μάλιστα. Το ένιωσα μέσα μου. Δεν ξέρω μαλάκα, τα τάσπασε ρε μαλάκα. Ίσως. Παιδιά είμαι ωραίος έτσι. Εγώ το βάλω μπροστά μου. Γιόλα δεν Εγώ το είμαι. έχω έτσι, κοίτα. Κάθεται. Ωραίος. Πάνω. Let's go. Εντάξει, νερά ήταν, Εντάξει ρε φίλε. Τι φοράει. Αυτή η μαλαγιά πηδάς πάνω κάτω. Α, ναι. Έλα το Πακιστάνε. Πέστε Έλα το κάτω. Πάρτα. Μαλέτα. Όχι. Άνοιγα τα καλά τραπέζια. Μπλουμ. Έλα είσαι με το ένα πόδι, θα πέσεις, βέβαια θα πέσεις. Μη χτυπήσεις μόνο. Κάτω το πήγε. Μαλάκα το κα... Που πέρασε. Τι ωραία. Κεφάλι. Έβαλε και αυτή άλλο. Ω, παρκούρ, τι κάνουν. Μη χτυπήσεις. Κάτσε, θέλω να το κάνω κι εγώ αυτό. Έρχεσαι εδώ, το πιάνεις κάτι. Κάτσε! Δεν είναι καλό. Τι γάτα θέλω να το κάνω. Εγώ παιδιά τρώω. Όπου είναι τέλεια. Για πάμε μία. Έλα. Μαλάκα έβαλε τα νύχια. Εντάξει ρε μαλέτε, θα σε φάει. Όχι. Κάτσε Μαρή. Φύγε έξω. Φύγε έξω. Είναι η μοναδική γάτα που δεν πέφτει με τα πόδια. Μαλέκα ναι. Πάμε πάλι. Θα του σπάσει. Όχι. Τι ρία. Πού έχω δρόσο. Εντάξει μωρέ, χοντρός, κάνει 3-4 δίπλες μπλου. Μαλέκα κάστοσε. Και αφού είναι ριχάρε. Μαλέκα Να ακόμα. Όπε και από κάτω χοντρός, το πνιγύρω. Βγάλετε το χοντρό έξω ρε. Βγάλετε τη γριά ρε. Δεν είναι γριά. Κινέζος. Ωραίος. Την γωνιά. Θα το πεις και θα μπει μέσα. Ναι. Δεν παίζομαι έτσι. Έλα, Πάλι έτσι αυτή ρε. Δεν ξέρω να περπατάει, δεν το ξέρω να Ωραία. περπατάει. Ω, μπράβο. Θέλω να μπει μέσα, να μπει μέσα, μπες μέσα. Όχι, δεν μπες μέσα. Αυτό. Όχι, Αυτό. θα πέσει στο χώμα. Σαν εμένα ήταν αυτό. Τι κάνω χοντρό. Μαλάκα. Πες του. Μπράβο. Μαλάκα πάει μόλι του. Ακολουστήσει καλά. Ωραίος. Πήγε στην κάμερα. Ναι, πώς το έκανες. Να περάσει από μέσα. Εύκολο, εύκολο. Λυπάμαι. Θα δώσετε σαν εσένα. Όχι, όλος. Αυτός ήταν. Ναι. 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 Πάρτε κάτω. Όχι.
Θα πες απ' την άλλη. Όχι, όχι. Σου πέσε το σκουφί. Ξέρω εγώ. Παρκουράσου, τρελός. Του λέει ο λόγος. Τώρα θα σκάσει με τα μούτρα, είμαι σίγουρος. Έξω. Την έχασα. Τα πίδια. Μαλάκα. Πάντως το έχεις χοντρούλη, συνέχισε. Έχουν σκάσει τα γέλια. Καλά κι εγώ φάσκαρα. Ναι. Άμα το ζούσες live, Τώρα σου λου. Óculos, cuidado! Εντάξει, αυτό δεν είναι τόσο αστείο. Ναι, μαλάκα, μαλακή. Είμαστε πολύ ξενέρωτοι. Πείτε μας στα comments από κάτω, είμαστε ξενέρωτοι. Ναι, ή είμαστε. αστείο βίντεο. Αλήθεια, αστείο είναι. Το τσιφτός. Θα το έφερα. Τότε θα ήταν αστείο. Μαλακία θα κάνει. Πάει, πέφτει αριστερά, τέλος. Πάει αυτός. Αλήθεια! Ωραίος. Αυτός όντως είναι φαινόμενο. Μαλάκα, γιατί ζείτε ακόμα. Όχι, όχι. Κολόφαρδος. Κολόφαρδος. Μαλάκα τώρα θα ζώσεσαι. Κολόφαρδος. Μπω Μέσα. Μαλάκα με στροφή, Μαλάκα, αυτό, κοίτα. Πες να πόνεσαι με 1000. Αυτό που θες να Α, κάνεις. ναι, αυτό που θέλω να κάνω. Και έχω πέσει έτσι. Δεν νομίζω να το... Και έχω πέσει έτσι, φίλε. Και έτσι έχεις πέσει. Εσύ έχεις πέσει έτσι. Όχι, όχι. Ωραίος. Με το γυαλάκι, Μπουμ. Μαλάκα. Φίλε, πηδάμε στον τάμπλε. Αυτό θα πρέπει να πόνεσαι. Νομίζω ότι θέλει να κάνει live. Ναι, ναι. Εντάξει, Εντάξει, αυτό- νεράκι του Θεού. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, τελειώσαμε. Τέλος, Άμα σας άρεσε, μην ξεχάσετε να μας κάνετε ένα like στο βίντεο από κάτω ένα share για να μας βοηθήσετε. και ένα subscribe ή εγγραφή για να συνεχίσουμε να ανεβάζουμε βίντεο κλπ. Λοιπόν, Τι άλλο? θα σταματήσουμε ναι. για τα Χριστούγεννα. Θα Οπότε, πάμε διακοπές. ναι, επειδή θα σταματήσουμε, καλή χρονιά σε όλους. Καλή Χρόνια χρονιά, πολλά, χρόνια καλά πολλά. Χριστούγεννα, να τα περάσουμε Όποιο όπως λένε θέλετε. Χριστίνα, Χρήστο και Μπράβο, Μάνο. Το προηγούμενο μας βίντεο θα μπει ακριβώς εδώ και το άλλο βίντεο με τις αντιδράσεις θα μπει ακριβώς εδώ. Μπουμ. Εδώ. Θα σας βάλουμε links στη σελίδα μας στο Facebook για να μας πείτε τι βίντεο θα θέλετε να είναι το επόμενο. Έχετε ακόμα καιρό. Θα το ανεβάζουμε ένα καιρούς και θα το ανανεώνουμε. Στάρτε, ναι. Άμα θέλετε στείλτε μας και σε μήνυμα. Προσωπικό, οτιδήποτε. Οτιδήποτε. Θα να πάρουμε ιδέες. Αυτά. Τα βάζ. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Goodbye, μαυρογιάριδες. Goodbye, motherfucker!